ότι θεία γεννήσει από στραφωτικό σας Χριστός γεννάται σήμερα. Εμβιθλέμ την πολυγή ουρανία καλώνται χέρι της όλοι εκτός πηλαίων δικτέται εν φάτνη των αλόγων ο βασιλεύς των ουρανών και ποιητής των όλων. Του γυαλού υπάρχει από τα δέντρα που τον έχει στον ήλιο όμως το καναγάι μου στον επενδύσιο και στο σπόλιο το παιδί στο δάσκαλο στον δίδυνε δεν αφήσω βεργαλή και η κεράδα σκαλίσα με τον μαργαριτάρι. Για την κέρα, ας πούμε για τη βαγιά, άψε παγίτσα νοκέρι, άψε και το διχέρι και κάτσε και του φωτίζε, κοίτα θα μας εφέρεις για φακή αλουμενικό, και σου μάτι για το πύρο του φούτου, πιούμε μια γεμάτη για από τη μαύρη μορνίδα, κάνε ένα βουλάκι κι άλλο κάνε και γαλάνι, ας είναι ζευγαράκι